βασικά βιβλία θα βρίσκονται στην έναρξη σχολικής χρονιάς στις 12 Σεπτεμβρίου στα σχολεία. Τα βασικά βιβλία θα βρίσκονται στην έναρξη σχολικής χρονιάς στις 12 Σεπτεμβρίου στα σχολεία. Τα βασικά βιβλία θα βρίσκονται στην έναρξη σχολικής χρονιάς στις 12 Σεπτεμβρίου στα σχολεία. Ενώ σταδιακά στο πρώτο 20ήμερο, όπως είπε, θα πηγαίνουν και τα υπόλοιπα. Ρίτσα. Κανονικά αυτή την εποχή δεν θα μπορούσαμε να περπατήσουμε εδώ μέσα. Θα έπρεπε να είναι γεμάτη από βιβλία προς αυτό των σχολείων. 12 ημέρες πριν από το πρώτο κουδούνι στην Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη και την Εύβοια δεν έχει γίνει διανομή βιβλίων. Μπορεί κανείς να πει ότι μετά τις 15 Νοεμβρίου να ελπίζει ότι ο βασικός όγκος των βιβλίων θα είναι στα σχολεία. Παρά το γεγονός ότι από το περασμένο... Ha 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 ha.